Κατερίνα, καλό μεσημέρι. Λοιπόν, καταρχάς είναι μια διαδικασία επίπονη, μια διαδικασία δύσκολη, κυρίως για τον ελληνικό λαό που είχε πολύ μεγάλη απόσταση σε σχέση με αυτό που τελικά συμφωνήθηκε. Είχαμε δει τα μαζικά συνελητήρια που είχαν γίνει στην Ελλάδα τους προηγούμενους μήνες. Πραγματικά φώναζαν, βροντοφώναζαν ότι δεν συνενούν στην χρήση του όρου Μακεδονία. Δεν είναι ξεκάθαρο αν θα γίνει δημοψήφισμα στην Ελλάδα. Όχι γιατί δεν είναι έτσι απλά η κυβέρνηση, αλλά γιατί ενδέχεται να μην μπορεί με βάση το Σύνταγμα να δικαιολογηθεί η διεξαγωγή δημοψηφίσματος, καθότι πρόκειται για πρόβλημα που αφορά σε άλλη χώρα, εκτός και αν μπορέσει με άλλο τρόπο να δικαιολογηθεί το εθνικό συμφέρον. Θα πρέπει να δούμε καταρχάς τις κρίσιμες ημερομηνίες που ακολουθούν, καθώς θα είναι μια μακρά διαδικασία, ανεξάρτητα με το αν όλοι βγαίνουν τώρα να πανηγυρίσουν ή να κατακρίνουν αυτή την καταρχή συμφωνία. Πρώτα απ' όλα για το ημερομηνία 16 έκτου, είναι το Σάββατο, που θα είναι το ραντεβού του Αλέξη Τσίπρα με τον Ζόραν Ζάου στους πρέσπες, στο ιστορικό ραντεβού, όπου εκεί γίνει η υπογραφή της συμφωνίας από τους υπουργούς εξωτερικών Νίκο Κοντιά και Νικολάη Δημητρόφ. Μετά, εντός του Ιουνίου θα πρέπει να γίνει κύρωση της συμφωνίας από το Κοινοβούλιο των Σκοπίων. Όμως, αφού γίνει η κύρωση της συμφωνίας, θα πρέπει να προχωρήσουν άμεσα στη διεξαγωγή δημοψηφίσματος, καθώς δεν μπορεί να αλλάξει το Σύνταγμα αν δεν υπάρξει δημοψήφισμα. Και αυτό γιατί θεωρείται δεδομένο, το έχει δηλώσει με κάθε ευκαιρία στο παρελθόν, ο πρόεδρος των Σκοπίων, ο κύριος Γιώργη Ιβάνο, ο οποίος όταν του δοθεί και η κύρωση της συμφωνίας από το Κοινοβούλιο, θεωρείται πολύ πιθανό ότι δεν θα το υπογράψει, καθυστερώντας έτσι κι αλλιώς τη διαδικασία. Βεβαίως δεν μπορεί να αναιρέσει την απόφαση, δημιουργείται όμως ένα συνταγματικό κόλλημα. Από εκεί και πέρα, αφού γίνουν όλα αυτά, η ελληνική κυβέρνηση θα αποστείλει επιστολή προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ ότι υποστηρίζει την έναρξη των ενδεξιακών διαπραγματεύσεων για την δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας πλέον. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ θα χαιρετήσουν την υπογραφή της καταρχήν συμφωνίας και από εκεί και πέρα θα υπάρχει πάντοτε η αίρεση επιτυχούς ολοκλήρωσης της συνταγματικής αναθεώρησης. Στη συνταγματική αναθεώρηση, εκτός από την αλλαγή του ονόματος που θα πρέπει να επέλθει, θα πρέπει η χώρα να εναρμονιστεί με τα άρθρα του συντάγματος που έχει, του ελληνικού συντάγματος, σε σχέση με την ελληνική ομογένεια. Γι' αυτό ο Αλέξης Τσίπρας εχθές μιλούσε για κατοχύρωση του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής κληρονομιάς. Επιχειρήματα όμως που για τους ίδιους λόγους και στην ίδια βάση χρησιμοποίησε και ο Ζόραν Ζάεφ, όταν αναφέρθηκε στην κατοχύρωση της μακεδονικής κληρονομιάς. Αυτή λοιπόν θεωρείται μια ήττα της ελληνικής δημοκρατίας, καθότι παραχώρησε πλέον με τον πιο επίσημο τρόπο την μακεδονική εθνικότητα και την μακεδονική γλώσσα. Ήταν αναγνωρισμένη βεβαίως από τα Ηνωμένα Έθνη. Θα υπάρχει ειδική ρήτρα ότι αναφέρονται στην μακεδονικότητα της Βόρειας Μακεδονίας. Ωστόσο, όλοι γνωρίζουμε ότι στις συνειδήσεις του κόσμου αυτό δεν θα ισχύσει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρίνα. Πάμε τώρα και στο Σίγμα Live. Ο Μαρίσο Πούλο.